Γεια σας παιδιά, Κωνσταντίνος εδώ και να κάνουμε ένα άλλο βίντεο. Είμαι εδώ πέρα με τον Βάς, βλέπετε, όλοι δύο, 22. Και λοιπόν, έχουμε ένα golden chest. Ο Βάς είναι μέσα, μόλις βγήκε. Λοιπόν, αυτό σε λίγο θα ξαναμπεί. Θέλετε να παίξουμε ένα battle? Κάτσε. Τι είναι? Λοιπόν, ο Βασίλης ξαναμπήκε. Κον, εδώ είσαι? Ναι. Και θα παίξουμε ένα friendly battle, θα το δούμε. Εμείς οι δύο. Εγώ και ο Βάς. Ποιος θέλω νομίζω να μας νικήσει? Ο Βασίλης, γιατί είμαι ένας αρχιμπάς. Είναι 5 αρένα και εγώ είμαι 3. Οπότε με νίξει. Είσαι φέρσκο. Μου κάνεις πλάκα. Δεν θα χαλιέγεις παιδιά. Μιλάμε είναι τέλειο. Είναι πάρα πολύ καλό. Έχει Wingard. Αυτό! Δεν θέλω να πάω. Αλλά μόλις διαλύσει. Rocket! Πάμε Rocket. Το Rocket μπορεί να τα καταφέρει. Χάρη 300 νομίζω. Άμα κάνω λάθος, δώστε με στα κόμματα. Έβαλε πάνω, το είναι πάρα πολύ. Goblin Barrel. Mini P.E.K.K.A. Ένα πάει. Κάτσε, θα βάλω τώρα ένα Rocket. Θα το διαλύσω. Θα πω ένα Baby Dragon. Blast Die. Λοιπόν, μπαίνω tower. Παπ. Με πείτε! Με πείτε ρε! Το πήρα παιδιά. Μα φταίει επειδή έχω ανοιχτό βίντεο. Συνήθως όταν ανοίγουν βίντεο οι άλλοι people είναι κατέμινοι. Όμως εμένα το αντίθετο. Όχι δεν με βγάλω το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν ματσάκι με τον Βάς. Με νίκησε, είδατε πόσο άχρηστος είμαι. Και πείτε μου, πόσο κάνει το Rocket? Το Rocket, ναι. Και όπως σας είπα, μπορεί το Clash Royale να το κάνω σειρά. Άμα βέβαια θέλετε κι εσείς και άμα με βοηθήσετε. Όπως σας είπα, εδώ πέρα έχουμε τα δύο legendaries και το balloon. Όλα τα έχω, όλα. Κοιτάξτε, άμα θέλετε, περιμένετε λίγο, εντάξει. Άμα θέλετε κάντε pause στο βίντεο για να δείτε. Όλα.
και η Dark Witch δεν την έχω. Λοιπόν, ξέρετε γιατί δεν θέλω να τους ανεβάσω? Τώρα θα μου πείτε γιατί δεν τους ανεβάζεις αφού... Κάτσε. Κον. Δεν τα πάμε καλά. Όχι νο. Ναι. Έχω τα πάντα εκτός από μπαλούν. Εκτός από μπαλούν και τα δύο legendaries. Και γιατί δεν τα κάνω upgrade? Γιατί θέλω από το shop να πάρω το τέτοιο, το μπαλούν. Τώρα μπαίνω. Θα με τσακίσει πάλι. Τα ξέρω. Θα με τσακίσει. Κατέβηκε αρένα. Α, όχι. Άλλαξε την αρένα σου. Τι λέει ρε? Siltai. Fireball. Fire. Fire. Siltai. Are you freaking idiot? Πάμε ρε Witch. Στο καλέσαι. Minions. White. Horde. Mini P.E.K.K.A. yo. Mini P.E.K.K.A. From the sky. But one don't die. One thing to say. One thing. Μου βάλε μπαλούν. Φέστια. Παιδιά, του το πήρα το κάστρο. Σίγουρα. Rocket, και το βάζω και dead. Γράφω τα λεπτάκια. Και πάει. Είμαστε ένα σκάλα τον άρμο. Showtime! Goblin Barrel! Το βάζω! Baby Dragon! Oh my god! Πάρε να μείνει! Τώρα μάλιστα! Τώρα με κέρδισες. Για με κέρδισε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, βλέπω εδώ πέρα έχουμε τράθη και συνεχίζω. Καταλάβετε δεν θέλω να το κάνω γιατί το πήγα στο shop. Μπορώ να αγοράσω το μπαλούν και περιμένω. Και θα μου πεις σε βλάκας, μπορείς να ανέβεις level. Ναι, δεν με νοιάζει. Και εδώ πέρα είναι οι λύθοι που πουλάνε chest. Έχω τη δική και super magical chest και magical chest και giant chest. Είναι πολύ ηλίθιοι όλοι τους. Κάτσε. Παίξε battle. Οκ. Ωραία. Πάμε για battle. Όπως μας υποβάσει. Με βλέπει ο Βάς.
giant skeleton. Και έλεγα ένα giant skeleton. Baby dragon, go! I'm the baby dragon, go! Prince. Super γρήγορο. Μουχα. Αχα. Goblin barrel και το πήρα. Oh yeah. Άκουγε. Θα βάζουμε μια γουίζ για να πάρει το μπαλί. Και τα μείνει. Τι να κόψεις το μπαλούν. Άντε. Δεν το ξέρω. Λοιπόν, βάζουμε μίνι τέτα. Βάζουμε σκέλτον άλλο στο giant. Θα βγει σε κάψους. Όμως το μίνι τέτα δεν είναι δουλειά. I'm the baby dragon, dude. Look at me. I'm a hit. Έβαλα βαλκύρια. Goblin barrel. Και για να τελειώνουμε θα του ρίξω ένα rocket. Θα πεθάνει. Αυτός εδώ πέρα δεν είναι ο Τάμι, ο Team. Είναι κάποιος απλός. Τώρα όμως τέλος. Τέλος πάω. Για να δούμε τι chest πήραμε. Silver. Τώρα να λέγεται Iron chest. Αλλά τέλος πάω. Πήρα ένα chest. Πήρα ένα 4 ξανά. Woo! Look at me. I'm a hit. Τα σαμπάκα μπίκα μπίκα. Τώρα πας κάτι έχουμε εδώ στο News Royal. Παιδιά γράφω 12 λεπτά, νομίζω πως πρέπει να το κλείσω. Εσείς τι λέτε, να δούμε τι έχει στο News Royal και να το κλείσουμε. Ναι, θέλετε. Λοιπόν Βάς. Στα παιδιά. Στα βάστε σαν στα παιδιά. Τέλος πάντων, αντί παιδιά, bye!